DLAN 200 AV Wireless N. Όλα σε ένα. Ο νέος προσαρμογέας Devolo ενώνει με τον καλύτερο τρόπο δύο διαφορετικούς κόσμους της τεχνολογίας δικτύου σε μία μόνο συσκευή. Απολαύστε την υψηλή ταχύτητα του ασύρματου δικτύου σύμφωνα με το πρότυπο N και την τεχνολογία DLAN Home Plug σε κάθε δωμάτιο και σε κάθε όροφο του σπιτιού σας. Γιατί μέσω του οικιακού σας δικτύου παροχής ηλεκτρικού ρεύματος, κάθε πρίζα μετατρέπεται πολύ απλά σε σημείο πρόσβασης ασύρματου δικτύου και DLAN. Για τις συσκευές που μπορούν να συνδεθούν στο ασύρματο δίκτυο, όπως οι φορητοί υπολογιστές και smartphone, το DLAN 200 AV Wireless N σας προσφέρει ένα turbo ασύρματο δίκτυο με ρυθμό μεταφοράς δεδομένων έως και 300 Mbps. Για όλες τις άλλες συσκευές που μπορούν να συνδεθούν σε δίκτυο, αυτός ο κεντρικός σταθμός Powerline προσφέρει επιπλέον 3 κλασικές θύρες δικτύου, στις οποίες μπορείτε να συνδέσετε Internet TV, συσκευές αναπαραγωγής Blu-ray και φυσικά PlayStation με ταχύτητες έως και 200 Mbps. Ιδανικό για το καθιστικό σας, αλλά και για το home office. Το DLAN 200 AV Wireless N ενδείκνυται ιδιαίτερα για χώρους με πολλές συσκευές που μπορούν να συνδεθούν στο δίκτυο και για τις οποίες θέλετε να υπάρχει ταυτόχρονα και μία ζώνη ασύρματου δικτύου, δηλαδή μία λύση για όλες τις ανάγκες. Μπορείτε επίσης πολύ εύκολα να δημιουργήσετε περισσότερες ζώνες ασύρματων δικτύων αν χρειάζεστε περισσότερα ανεξάρτητα σημεία πρόσβασης. Για την ασφαλή λειτουργία, αναλαμβάνουν την ευθύνη τα ενσωματωμένα κουμπιά κρυπτογράφησης, τόσο για το ασύρματο δίκτυο, όσο και για το DLAN. Και αν τυχόν κάποια φορά δεν χρειάζεστε το ασύρματο, τότε μπορείτε πολύ απλά να το απενεργοποιήσετε με τον διακόπτη λειτουργίας. Devolo DLAN 200 AV Wireless N. Η απάντησή μας στις απαιτήσεις ενός δικτυωμένου κόσμου. Με τριετή εγγύηση.